Προς τα δω ανοίγει, προς τα δω. Τα χεράκια θα φτιάξουν λίγο, τώρα μέχρι να τύχει καλά η κυκλοφορία είναι λίγο μελανά, θα φτιάξουν. Εμάς μας ενδιαφέρει το πρόσωπο, έχει πολύ καλό πρόσωπο. Ροζ, θα φτιάξουν και μου αρέσει. Μην μου κουνάς το χέρι. Γιατί να ζητιάζει μεγάλα. Είναι θετικό το στάδι. Τώρα, λόγω βάρους, λόγω βάρους θα ανέβει πάνω στο δεύτερο όροφο για να την παρακολουθήσουν. Είναι τυπικά αυτά, κάτω από 2,5 ανέβει πάνω. Αργότερα θα ανέβετε και εσείς, ανέβετε στο δεύτερο όροφο, στην απλή θεραπεία. Είναι μόλι, τι είναι. Ναι, κλώσσα για τη δουλειά τόσες μέρες, κλώσσα για την κοιτά και να ασχοληθούμε. Ναι. Τώρα που βγήκες έτσι και βλέπεις πώς, κρυώνει. Μπορεί να κρυώνει. Θα πάει τώρα να ρίξω. Κάνει για το μπάνιο, δεν πάρει. Στο νησίο ρίξω σαν τη μαμά. Θα το πάρει τη μαμά, θα τη λέει να ρίξω. Θα πάρω το καπάκι μου. Εντάξει.